Η αθλητική ενημέρωση στη Δυτική Μακεδονία έχει όνομα mathiestasport.blogspot.gr. Οι αθλητικές ειδήσεις όπως τρέχουν τη στιγμή που εξελίσσονται. Έγκαιρα, έγκυρα, αξιόπιστα και αμερόληπτα. mathiestasport.blogspot.gr. Δεύτερο μέρος της εκπομπής και κοντά μας ο Δημήτρης ο Σκιαπανίδης, προπονητής της Κοζάνης. Μπορεί να είναι νέος ηλικία, αλλά αρκετά έμπειρος, φιλόδοξος και εργάτης πραγματικός. Αφήνει τη σφραγίδα του εκεί που πάει με την δουλειά του, την συστηματική δουλειά που προσφέρει. Και ήδη φαίνεται και στην Κοζάνη φέτος, θα τα πούμε μαζί εδώ την επόμενη σχεδόν μισή ώρα. Να σε καλωσορίσουμε στο στούντιο, Δημήτρη. Καλώς σε βρήκα, Γιώργο, και να σε ευχαριστήσω και να ευχηθώ καλή χρονιά και στην εκπομπή σου που προσφέρει πάρα πολλά στο ερασιτεχνικό ποδόσφαιρο. Να είσαι καλά. Δημήτρη, να ξεκινήσουμε. Φέτος πρώτη χρονιά στην Κοζάνη ως προπονητής, γιατί έκανες και ποδοσφαιριστής. Πώς ήρθε η προσέγγιση και ο γάμος με την Κοζάνη? Η προσέγγιση ήρθε κάπου στα τέλη του Ιούλη που επικοινώνησε μαζί μου ο πρόεδρος Κοζάνης, κουβεντιάσαμε, είχαμε μία επαφή, νομίζω τη δεύτερη φορά που νομίζω που κουβεντιάσαμε ολοκληρώθηκε και ο γάμος. Κάναμε μια κουβέντα, είχε ένα σκεπτικό ο πρόεδρος, το συζητήσαμε πάνω σε ένα πλάνο για την ομάδα και σίγουρα η Κοζάνης σε όποια κατηγορία και να αγωνίζεται νομίζω είναι πρόκληση για οποιοδήποτε προπονητή. Βέβαια για μένα είναι μια κατηγορία κάτω από αυτή που ήμουν πέρσι η απόφασή μου να εργαστώ. Αλλά έχω μάθει στη ζωή μου να κερδίζω πράγματα με κόπο και υδρότα και δεν μου έχουν έρθει όλα στο πιάτο εύκολα. Είναι μια πρόκληση για μένα η Κοζάνη. Είμαστε στην αρχή. Είμαστε καλά στη φάση που βρισκόμαστε τώρα. Είμαι ευχαριστημένος από τον πρόεδρο, από τους συνεργάτες του, από τους ποδοσφαιριστές μου και νομίζω ότι η ομάδα έχει μέλλον και ότι θα πάνε όλα καλά. Ανέλαβε στην Κοζάνη σε μια δύσκολη συγκυρία μετά από δύο ανεπιτυχείς προσπάθειες ανόδου. Όλα αυτά σε δημιούργησαν αίσθημα ευθύνης και πίεσης? Το αίσθημα ευθύνης υπάρχει πάντα. Ειδικά αν αναλογιστούμε ότι είναι μια ομάδα που είναι τρία χρόνια νομίζω είναι στο αλφατοπικό, δύο-τρία χρόνια στο αλφατοπικό και είναι μια κατηγορία που δεν της ταιριάζει. Πάντα υπάρχει το αίσθημα και στις προηγούμενες ομάδες που δούλευα υπήρχε αυτή η πίεση, υπήρχε ένας και μόνος στόχος, ο πρωταθλητισμός και η πρώτη θέση. Νομίζω ότι έχω μάθει να λειτουργώ με αυτό, με αυτή την πίεση. Νομίζω ότι είναι κάτι ίσως που μου αρέσει, γιατί είναι καλό να έχεις στόχους και αυτή η πίεση, αυτό το πράγμα το να αγωνίζεσαι κάθε Κυριακή χωρίς να χαλαρώνεις, νομίζω βγάζει μια υπευθυνότητα που νομίζω ότι η υπευθυνότητα είναι ότι καλύτερο για ένα ποδοσφαιριστή και γενικά για ένα ποδοσφαιρικό τμήμα. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα αυτή η διαδικασία. Δημήτρη, η Κοζάνη πέρυσι στις λεπτομέρειες έχασε την άνοδο. Όλοι που παρακολουθούν το ποδόσφαιρο το τοπικό γνωρίζουν με ποιον τρόπο. Ποιο το κίνητρο ενός προπονητή, το δικό σου, για να λάβει την Κοζάνη σε μια δύσκολη για αυτήν την εποχή, έτσι? Δεν ήταν και η ευκολότερη εποχή για την Κοζάνη? Όντως, πέρσι το πρωτάθλημα ήταν πάλι από τις δύο ομάδες, την Κοζάνη και το Μακεδονικό Στιάτιστας που το διεκδικούσαν. Όντως, είχε αλλαγές στις τελευταίες αγωνιστικές η πρώτη θέση. Αφού έφτασε μέχρι το τέλος η Κοζάνη να είναι στην πρώτη θέση, θα έλεγα ότι είχε ατυχία στην πρώτη-τελευταία, νομίζω, αγωνιστική μέσα στον Πατέρα που έχασε το παιχνίδι, αλλά αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Απέτυχε να πάρει πέρσι την άνοδο. Εμένα το σκεπτικό μου είναι η πρόκληση, γιατί το καλοκαίρι όταν πήρα την απόφαση να έρθω στην Κοζάνη έκανα μια σκέψη με τον ποδοσφαιρικό χάρτη της περιοχής μέσα από δυναμικές που αναπτύσσονται μέσα από την προοπτική. Από την άλλη, από την γνωριμία που έχω με τον Πρόεδρο, έκανα μια δική μου σκέψη ότι ίσως μπορέσω στην Κοζάνη να ολοκληρώσω αυτό το σκεπτικό που έχω σαν προπονητής, το οποίο δεν μου δόθηκε ευκαιρία να το ολοκληρώσω στις προηγούμενες μου ομάδες. Αυτό βέβαια θα φανεί από τον χρόνο. Όλα αυτά είναι σκέψεις υποθετικές που έκανα δικές μου. Αλλά πιστεύω ότι το μεγάλο κίνητρο για μένα ήταν η πόλη, η ομάδα της Κοζάνης και το σκεπτικό ότι μπορώ να ολοκληρώσω εδώ
αυτό που σκέφτομαι για μια δυνατή επαρχιακή ομάδα. Γιατί η Κουζάνη μπορεί να παίζει αυτά τα τελευταία χρόνια στο τοπικό, αλλά δεν πάβει να έχει μια βαρύτητα και φανέλα της και ιστορία της. Το πρώτο διάστημα ήταν έτσι πως το φανταζόσουν. Είπες ότι ήταν ένα κίνητο, ήταν όταν ήρθες στην ομάδα. Τι αντιμετώπισες, τι κλίμα συνάντησες? Μπορώ να πω ότι το πρώτο διάστημα ήταν καλύτερα από ό,τι το φανταζόμουν. Με ποια έννοια το λέω αυτό? Βρήκα ανθρώπους που γνώριζα βέβαια στην ομάδα, ανθρώπους που ασχολούνται με τη διοίκηση και είναι κοντά στην ομάδα, στην ομάδα μας. Εκτός από τον πρόεδρο βέβαια που ήταν ο πρώτος ο οποίος επικοινώνησε μαζί μου. Νομίζω ότι σε ό,τι αφορά το οργανωτικό κομμάτι, σε ό,τι έχει να κάνει με τους ανθρώπους που είναι γύρω από τον πρόεδρο που ασχολούνται με την ομάδα, ότι υπάρχει πάρα πολύ ενδιαφέρον. Στο κομμάτι μέσα στα αποδυτήρια, σε ό,τι έχει να κάνει με τις λεπτομέρειες που έχουν να κάνουν με την προπόνηση, που έχουν να κάνουν με την εμφάνιση, με την οργάνωση, σε ό,τι αφορά τη διεξαγωγή της προπόνησης και σε ό,τι αφορά και την αποστολή την οποία θα πάμε να παίξουμε τα παιχνίδια, είμαστε σε πολύ καλό επίπεδο. Υπάρχουν ανθρώποι που δουλεύουν πάρα πολύ για την ομάδα και αυτό είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για μας που μας βοηθάνε, μας λύνουν προβλήματα στην καθημερινότητά μας και νομίζω ότι είναι καλύτερα από ό,τι θα περίμενα. Προσπάθησες να βάλεις στοιχεία μέσα στην ομάδα και δούλεψες και πολύ με λεπτομέρειες που μπορεί να είναι λεπτομέρειες, αλλά αυτό δείχνουν ότι είναι μια ομάδα. Δηλαδή, θα σου πω εγώ τι έχω ακούσει και τι έχω μάθει από ποδοσφαιριστές, γιατί ότι δεν νοείται ομάδα να βάζει γκολ και να μην πανηγυρίζουν όλοι μαζί. Να μην τρέχουν όλοι και να γίνουν. Εδώ δείχνει ομάδα. Ναι, αυτό... Μια λεπτομέρεια που ναι, πραγματικά είναι σημαντική όμως, έτσι. Όντως, ήταν από τα πρώτα πράγματα που έχω πει στα παιδιά, νομίζω από τις πρώτες προπονήσεις στην αρχή της προετοιμασίας, επειδή είχα παρακολουθήσει την ομάδα της Κουζάνης πέρσι και έβλεπα ότι πετυχαίνα κάποια τέρματα και δεν τα πανηγυρίζανε. Και έκανα τη σκέψη ότι δεν έχουν την ενέργεια ή ότι το θεωρούσαν κάποια εύκολα. Δεν είναι τίποτα εύκολο. Ειδικά όταν είσαι η Κοζάνη, όταν έχεις ένα στόχο να πρωταγωνιστήσεις, όταν όλοι και λογικό είναι να θέλουν με την Κοζάνη να κάνουν το καλύτερο παιχνίδι, γι' αυτό πρέπει να οπλιστείς με δύναμη και με πολλή ενέργεια. Και το πρώτο πράγμα που είπα στους ποδοσφαιριστές μου είναι ότι θέλω φέτος από το πρώτο κιόλας γκολ, θέλω να το πανηγυρίζετε, να το χαίρεστε, γιατί αυτό σου δίνει ενέργεια και στο φινάλε το ποδόσφαιρο είναι χαρά, ευχαρίστηση, είναι συναισθήματα. Και να πω και βέβαια εδώ ότι στο ξεκίνημα ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος που δουλεύω με αυτά τα παιδιά. Είμαστε μια ομάδα με έναν μέσο όρο ηλικίας 22,5 χρονών, ένα ρόστερ, πολύ νεανικό. Το πλάνο όντως που βάλαμε με τον πρόεδρο, πρώτα ο πρόεδρος το σκέφτηκε για να πω την αλήθεια. Είναι αυτονόητη συνταγή για να κάνεις μια καλή επαρχιακή ομάδα, είναι να μαζέψεις καλά παιδιά, ταλέντα από την περιοχή, να ξεκινήσεις να φτιάξεις κάτι. Σίγουρα η ομάδα χρειάζεται χρόνο. Ποτέ δεν ζήτησα πίστοση χρόνου, γιατί ο πρωταθλητισμός και η πρώτη θέση είναι αυτονόητη, είναι δεδομένη, αλλά πιο πολύ για τα παιδιά, επειδή όντως ξεκινήσαμε, μαζέψαμε καλά παιδιά από την περιοχή, νομίζω ότι η ομάδα έχει μια καλή βάση, πάνω σε αυτή τη βάση να χτίσει. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος, θα έλεγα, που προπονώ αυτούς τους ποδοσφαιριστές, γιατί είναι ποδοσφαιριστές που έχουν φιλοδοξία, έχουν πολύ όρεξη να μάθουν, να βελτιώσουν το παιχνίδι τους. Είναι ποδοσφαιριστές που χαίρονται την προπόνηση, που δουλεύουν πάρα πολύ στην προπόνηση. Αν εξαιρέσουμε 4 ποδοσφαιριστές που είναι μεγάλοι, οι υπόλοιποι είναι μικροί. Και αυτό το πάντρεμα νομίζω σε πρώτη φάση μας βγαίνει πάρα πολύ καλά. Οι μεγάλοι δουλεύουν πάρα πολύ και ο ενθουσιασμός και ο ζήλος των μικρών, νομίζω ότι σε αυτή τη φάση έχουμε δημιουργήσει ένα καλό σύνολο, θα έλεγα. Και εξάλλου θυμάμαι την πρώτη μέρα που έκλεισε στην Κοζάνη και μιλήσαμε, πήρα τηλέφωνο, είπες ότι μιλήσαμε με τον πρόεδρο, αυτό που είπες, και θέσαμε πλάνο τριετίας. Όχι φέτος, δεν πάμε για να πάμε. Ένα πλάνο τριετίας. Βέβαια, η ομάδα σίγουρα έχει μέλλον. Αυτό που δείχνει και τώρα δείχνει ότι έχει και παρόν. Σίγουρα έχουμε κάποια κομμάτια που θέλουμε να διορθώσουμε στο παιχνίδι μας, αλλά είναι καθαρά θέμα χρόνου, γιατί είναι μια ομάδα η οποία φτιάχτηκε το καλοκαίρι. Έχουν έρθει στην ομάδα πάρα πολλοί ποδοσφαιριστές. Θα σας δώσω και μια είδηση ότι ίσως είναι η μοναδική εραστεχνική ομάδα. Γιατί στο εραστεχνικό ποδόσφαιρο ξέρετε ότι υπάρχει και ο περιορισμός των μικρών ποδοσφαιριστών. Είμαστε μια ομάδα που και ο προπονητής οφείλει να προσέχει, πρέπει υποχρεωτικά να βάλει 3 μικρούς ποδοσφαιριστές, ναι, και οι αλλαγές, ναι, οι οποίες, ναι, θα γίνουν να είναι μικροί, μην βγει μικρός και μπει μεγάλος. Εμείς αυτό το δίλημα δεν το έχουμε.
Κάθε Κυριακή, οποιοδήποτε σχήμα παρατάξουμε και οποιαδήποτε αλλαγή και να κάνουμε, ξέρουμε πολύ καλά ότι είναι μικρή. Είναι περίσχυ και μικρή. Σε αριθμό περίσχυ. Ναι, ξεκινάμε ένα παιχνίδι με 6, νομίζω, με 7 μικρούς και πιθανόν να το τελειώσουμε και με 9 μικρούς το παιχνίδι. Οπότε φανταστείτε ότι αυτή η ομάδα δείχνει ότι έχει παρόν, αλλά σίγουρα έχει και μέλλον. Και είναι πάνω σε αυτό το πλάνο που βάλαμε, ότι να ξεκινήσει η ομάδα να κάνει μία βάση. Γιατί μια δυνατή επαρχιακή ομάδα πρέπει να κάνει μια ποιοτική βάση από τα όρια της ευρύτερης περιοχής και πάνω σε αυτό να χτίσει και να προσθέσει κομμάτια. Δεν είναι μικρό πράγμα, γιατί αυτό το συνηθίζουμε, αυτό που είπες, να μιλήσουμε και ανοιχτά, να μιλήσουμε και ξεκάθαρα, ότι αυτό το συνηθίζουμε σε ομάδες που ναι, μεν θα έχουν κερδίσει την σωτηρία ή το στόχο που θα είναι αδιάφοροι βαθμολογικά για να μπορέσουν να βάλουν 9 μικρούς κτλ. Το να κάνεις πρωταθλητισμό και να μην δίνεις σημασία πόσο μικρή είναι και τι θα βάλω, τι θα βγάλω, δεν είναι μικρό πράγμα. Δεν είναι μικρό, ναι. Και αυτή όμως είναι και η μεγάλη πρόκληση για μας. Μεγάλη πρόκληση. Και αυτό που κάνει και ξεχωρίζει τη φετινή Κοζάνη, θα σας πω παρακάτω τι εννοώ. Θέλω να μου πεις, η Κοζάνη, έτσι, πολλά χρόνια ήταν με τον Βασίλη τον Παπαδόπουλο, έχει προσφέρει ο Βασίλης έτσι, στην Κοζάνη, πραγματικός εργάτης και αυτός. Βασίλης Παπαδόπουλος και ο Γιάννης Παρασκευάς. Πάρα πολλά χρόνια έχει αλλάξει, ζητούσε και ο φίλαθλος κόσμος κάποια αλλαγή. Ποια νέα στοιχεία κοίταξες και έδωσες στην Κοζάνη ή μίλησες καθόλου με τον Βασίλη τον Παπαδόπουλο πριν αναλάβεις 2-3 στοιχεία να μάθεις κάποιες λεπτομέρειες? Και ποια είναι τα δικά σου τα στοιχεία που άφησες, γιατί σίγουρα έχει σφαγίδα του Παπαδόπουλου, έτσι? Σίγουρα ναι. Ο Βασίλης έχει διαγράψει τη δική του διαδρομή στην ομάδα. Μια διαδρομή με πάρα πολλές επιτυχίες, όπως και ο Γιάννης ο Παρασκευάς, αλλά ειδικά ο Βασίλης που ήταν και περισσότερα χρόνια στην ομάδα, έχει κάνει τη δική του διαδρομή. Με τον Βασίλη είμαστε φίλοι. Έχω μιλήσει σίγουρα, εννοείται, την πρώτη μέρα που ήρθα στην ομάδα. Μίλησα με τον Βασίλη, ενημερώθηκα, μου έδωσε μια εικόνα γενικά για την ομάδα, για την περιοχή. Έγινε στην ουσία, μπορώ να πω, παράδοση παραλαβή Υπουργείου σε πάρα πολύ καλό επίπεδο. Μαγκή, και ακόμη και, είναι... τώρα, ακόμη και τώρα με τον Βασίλη μιλάμε για την ομάδα και γενικά είναι τους προπονητές, γιατί όλοι οι προπονητές μιλάνε μεταξύ τους, ανταλλάσσουν ιδέες, ανταλλάσσουν απόψεις, λένε τα σκεπτικά τους για το ποδόσφαιρο. Έχουμε μια πάρα πολύ ενδιαφέρουσα σχέση που υπάρχει και θα υπάρχει. Πρωτοανέλαβε στην Κοζάνη και μετά από λίγο διάστημα, γιατί σε ρώτησα και τότε αν θυμάσαι για τον συνεργάτη σου, πολλά χρόνια συνεργάτη, τον Τάσο τον Αραμαδανίδη, μετά από λίγες ημέρες πραγματικά η συνεργασία σας συνεχίστηκε, πραγματικά άριστη. Πώς λειτουργεί και εδώ στην Κοζάνη αυτή η συνεργασία με τον Τάσο? Με τον Τάσο ξεκινήσαμε τη συνεργασία μας από τότε, βέβαια, που σταμάτησε αυτός το ποδόσφαιρο, γιατί τον είχα ποδοσφαιριστεί στη Δέλτα Εθνική στα Κομινά, τον είχα ποδοσφαιριστεί στην ομάδα του χωριού μου. Ξεκίνησε η συνεργασία μας από την πρώτη μέρα που πήγα στον Ορδαϊκό. Από τότε είμαστε πάντα μαζί. Ξεκίνησε και ο Τάσος να δοκιμάσει την προπονητική διαδικασία. Δεν ξέρω αν ο Τάσος είναι πολύ καλός πρώτος προπονητής, γιατί δεν τον άφησα και να φύγει από κοντά μου, βέβαια, έτσι. Αυτό που ξέρω όμως για τον Τάσο είναι ότι είναι ένας πάρα πολύ καλός συνεργάτης. Από την πρώτη μέρα λειτουργούμε πάρα πολύ καλά, έχουμε το σκεπτικό, ξέρει πάρα πολύ καλά και τη φιλοσοφία μου, ξέρω τις ποδοσφαιρικές μου αρχές, όπως γνωρίζω και εγώ τις δικές του. Αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στον Τάσο είναι ότι όταν δουλεύει σε μια ομάδα δίνεται, αφοσιώνεται, δίνει περισσότερα και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Ναι, γι' αυτό και οι συνεργασίες είναι χρόνια, έτσι, δεν είναι τυχαίο. Ο κόσμος της Κοζάνης δεν στήριζε, έτσι, και όχι μόνο, εδώ βλέπουμε και σε άλλες περιοχές, και δεν στηρίζει ιδιαίτερα την ομάδα. Φέτος όμως, αυτό που λαμβάνω από έξω, άρχισε να πιστεύει πως κάτι διαφορετικό γίνεται στην ομάδα. Και δεν σου κρύβω, πως λένε ότι η ομάδα η φετινή είναι έργο σε απανίδη. Έχω μιλήσει με αρκετούς φιλάθλους, μιλάω με κόσμο αρκετό. Θα πω ότι βρισκόμαστε στην αρχή μιας ενδιαφέρουσας διαδρομής. Αυτό που λέω τους ποδοσφαιριστές μου είναι ότι πρέπει με την εικόνα που δείχνουμε, με τη δουλειά που κάνουμε, με τα αποτελέσματα που φέρνουμε, με το ποδόσφαιρο που παίζουμε,
επειδή νομίζω ότι κάθε φίλαθλος θέλει να πάει στο γήπεδο και να δει κάτι καλό, κάτι όμορφο, κάτι γοητευτικό θα έλεγα. Και λέω ότι το στοίχημα το δικό μας είναι, γιατί είμαστε σε μια μεγάλη ομάδα, σε μια μεγάλη πόλη, είναι να μπορούμε με την εικόνα που έχουμε κάθε Κυριακή, σε όλα τα επίπεδα μιλάω για εικόνα, να μπορούμε να, αν έχουμε 10 φιλάθλους τη μια Κυριακή στο γήπεδο, να τους κάνουμε 15. Και αυτό σιγά σιγά να αρχίζει και να αποκτά μια δυναμική. Είναι κάτι βέβαια που χρειάζεται υπομονή, είναι κάτι που πρέπει βέβαια πρώτα να προσπαθήσουμε εμείς να περάσουν αυτά τα μηνύματα, αν θέλετε, στην πόλη, να μπορέσει να προβληματιστεί ο κόσμος έτσι ώστε να κατέβει να δει αυτή την ομάδα. Λέμε ότι είναι σίγουρα μια καινούργια ομάδα με παιδιά δικά της. Με παιδιά δικά της είναι κάτι πολύ σημαντικό. Είναι μια πολύ καλή βάση για να μπορέσει μια ομάδα να γίνει μια καλή επαρχιακή ομάδα, γνωρίζοντας βέβαια, γνωρίζουμε τα δεδομένα του ποδοσφαίρου. Είμαστε σίγουρα στην αρχή μιας πολύ ενδιαφέρουσας διαδρομής, το λέω και πάλι, και νομίζω ότι ο χρόνος είναι σύμμαχός μας. Yeah. Σίγουρα δεν μπορεί κανένας προπονητής μέσα σε 1,5 σε 2 μήνες να ολοκληρώσει προπονητικά κομμάτια ή ένα πλάνο ίσως ό,τι αφορά το αγωνιστικό προφίλ που θέλει να έχει μια ομάδα. Εμείς όμως είμαστε σε αυτόν τον δρόμο και είναι κάτι πολύ σημαντικό. Αυτός ο δρόμος μας έχει όμως και μέσα στους στόχους, που και αυτό είναι επίσης το πιο σημαντικό. Και νομίζω ότι ο χρόνος είναι σύμμαχός μας. Ήδη έχουμε ένα καλό ξεκίνημα, ένα καλό πρώτο γύρο. Αλλά για αυτό που είμαι σίγουρος είναι ότι θα έχουμε έναν πάρα πάρα πολύ δυνατό δεύτερο γύρο. Τελικά, αυτό θα συμφωνήσω και με εσένα, δεν είναι μόνο να κερδίσεις, να έρθει η άνοδος πρώτα και μετά, αλλά και οι καλές εμφανίσεις λειτουργούν σαν διαφήμιση στον κόσμο, γιατί πραγματικά δειλά-δειλά ο κόσμος έρχεται στο γήπεδο. Έχει μάθει ο κόσμος ότι πάμε, η Κοζάνη παίζει καλή μπάλα με νεαρά παιδιά. Και λειτουργεί και σαν διαφήμιση αυτό. Βέβαια, είναι πολύ σημαντικό το ότι χρειαζόμαστε τη στήριξη του κόσμου. Δεν χρειάζεται να το πούμε. Πιστεύω και θα πιστεύω ότι η δύναμη της Κοζάνης είναι ο κόσμος της. Ο κόσμος της είναι μια μεγάλη πόλη. Είναι μια πόλη που έχει ιστορία στο ποδόσφαιρο. Είναι μεγάλη δύναμη ο κόσμος. Εμάς το στοίχημά μας είναι και η ευθύνη μας κάθε Κυριακή να παρουσιάζουμε κάτι πάρα πολύ καλό που να ανταποκρίνεται στις προσδοκίες των φιλάθλων και έτσι ώστε να μπορούμε κάθε Κυριακή να πείσουμε αυτόν τον κόσμο μέσα από τη δουλειά μας, μέσα από το ταλέντο μας σαν ομάδα, να το φέρουμε αυτόν τον κόσμο στο γήπεδο που έτσι ώστε να αναπτύξει η ομάδα μια δυναμική και μαζί με όλο το υπόλοιπο το πακέτο που χρειάζεται για να γίνει μια δυνατή ομάδα. Ήδη έχουμε όλες τις προϋποθέσεις, έχουμε, σας είπα, πολύ καλή οργάνωση σαν ομάδα, έχουμε έναν πρόεδρο με πάρα πάρα πολύ όρεξη που σε δύσκολες εποχές βάζει το χέρι στην τσέπη, τους συνεργάτες του που είναι κοντά στην ομάδα, μας λύνουν προβλήματα, που ανησυχούν για την ομάδα, που νοιάζονται για τα παιδιά αυτά τα οποία έχουμε στην ομάδα και είναι νομίζω κάτι πολύ σημαντικό. Ναι, να πάμε και στο πρωτάθλημα. Είμαστε νωρίς όπως είπες και εσύ ακόμα, αλλά άρχισε να φαίνεται ότι οι δύο ομάδες που θα πρωταγωνιστήσουν είναι η Κοζάνη με την ΑΕΠ. Πώς βλέπεις γενικά το πρωτάθλημα? Μπορεί βέβαια να είναι αυτά τα δύο τα μεγάλα τα φαβορή, αλλά παντού υπάρχουν παγίδες, υπάρχουν 5-6 ομάδες που μπορείς, αν δεν προσέξεις, να την πατήσεις. Πες μας σε αυτές τις πρώτες αγωνιστικές, πώς βλέπεις τις ομάδες και το πρωτάθλημα? Αυτό θα έλεγα, Γιώργο, είναι το πρωτάθλημα είναι ένα πολύ δυνατό πρωτάθλημα. Είναι ένα πολύ δύσκολο πρωτάθλημα. Βέβαια το 8 στα 8 το οποίο έχουν οι δύο ομάδες, ίσως ερμηνεύοντας το κάποιοι λαθασμένα, νομίζουν ότι το επίπεδο του πρωταθλήματος είναι χαμηλό. Όχι. Είναι ένα πρωτάθλημα που κρύβει πάρα πάρα πολλές παγίδες. Θα έλεγα ότι είναι ένα πρωτάθλημα 3-4 ταχυτήτων. Είναι αυτές οι δύο ομάδες που ξεχωρίσανε και φαίνεται ότι θα διεκδικήσουν την άνοδό τους. Είναι ένα γκρουπ από κάτω ομάδων όπως είναι τα Σέρβια, το Βόλιο, ο Μακεδονικός, τα Κύλα. Ομάδες πάρα πάρα πολύ επικίνδυνες, ομάδες πάρα πολύ καλές. Αν δεν είσαι σε καλή μέρα, αν δεν προσπαθήσεις πάρα πολύ, είναι πολύ πιθανό να στραβοπατήσεις. Και είναι και κάποιες άλλες ομάδες που είναι ανταγωνιστικές και σε πρώτη φάση φαίνεται ότι είναι 2-3 ομάδες που μείναν λίγο πίσω. Αυτές οι ομάδες θα δυσκολευτούν, αλλά είναι πολύ νωρίς να βγάλουμε συμπεράσματα, γιατί αν μέχρι και πριν 4-5 μέρες, τέλη Οκτωβρίου, υπήρξαν οι προσταθερές ομάδες και βλέπουμε ομάδες οι οποίες δεν ξεκίνησαν καλά, με κάποιες προσθήκες στα τέλη του Οκτωβρίου ενισχυθήκανε,
Είναι ένα πολύ ενδιαφέρον πρωτάθλημα και συνάμα ένα πολύ δύσκολο, πολύ δύσκολο. Από την άλλη, θα ήθελα να πω ότι όντως αυτές οι δύο ομάδες, η δική μας η ομάδα και η ΑΕΠ Καραγιαννίων, είναι τόσο ψηλά σε ένα τόσο δυνατό πρωτάθλημα, γιατί νομίζω ότι είναι πάρα, πάρα πολύ δυνατές ομάδες. Είναι ομάδες που αν ήταν ίσως, πιστεύω ότι αν ήταν και στην επόμενη κατηγορία, θα ήταν πολύ ανταγωνιστικές. Ναι. Και αυτό βέβαια είναι κάτι που δίνει ένα ξεχωριστό ενδιαφέρον, θα έλεγα, στο πρωτάθλημα. Να πάμε και στο παιχνίδι που πέρασε στο Βόλο, πραγματικά μια δύσκολη έδρα και μια πάρα, πάρα πολύ σημαντική νίκη. Πού πιστεύεις ότι κρίθηκε το παιχνίδι? Ήταν μια δύσκολη, παραδοσιακά είναι μια δύσκολη έδρα το Βόλο. Ήταν μια πολύ σημαντική νίκη. Εμάς μας ενδιέφερε, επειδή είχαμε μια σειρά δύσκολων παιχνιδιών, μας ενδιέφερε να μην έχουμε βαθμολογικές απώλειες σε αυτά τα παιχνίδια και να συνδυάσουμε όσο γίνεται να παίξουμε καλύτερο ποδόσφαιρο. Σε κάποια παιχνίδια μας βγήκε, νομίζω στα περισσότερα μας βγήκε, και αν δεν μας βγήκε σε όλο το παιχνίδι, μας βγήκε σε κομμάτια μέσα στο παιχνίδι. Στο Βόλο θα έλεγα ότι δεν βρεθήκαμε σε τόσο καλή μέρα, δεν πιάσαμε πολύ υψηλά στάνταρ απόδοσης, αλλά μένοντας συγκεντρωμένοι στο παιχνίδι και με την προσπάθεια την οποία κάναμε, είχαμε ένα πρώτο ημίχρονο αρκετά καλό, θα έλεγα. Είχαμε τον έλεγχο του παιχνιδιού και εκεί προηγηθήκαμε. Δεν ήμασταν όμως τόσο καλοί, δεν πιάσαμε τόσο καλά στάνταρ, θα έλεγα. Και από την άλλη, μετά στο δεύτερο ημίχρονο μπήκαμε ένα 20 λεπτό και προσπαθούσαμε να βρούμε τρόπους να το ξεκλειδώσουμε το παιχνίδι σε έναν αγωνιστικό χώρο που έχει τη δημορφία του, βέβαια, το γήπεδο του Βοΐου. Δεν μπορέσαμε να φτάσουμε σε ένα χώρο ασφαλείας στο ξεκίνημα του δεύτερου ημίχρονου. Και μετά κάπου και το Βόλο ρίσκαρε περισσότερο. Είχε μετέφερε πάρα πολύ το παιχνίδι με πολλές μεταφορές της μπάλας στα δικά μας καρέ. Εκεί κάπου αναγκαστήκαμε λίγο να διαφυλάξουμε αυτό το πολυπόθητο αποτέλεσμα σε μια πολύ δύσκολη έδρα, θα έλεγα. Μια πολύ κομβική έδρα για το πρωτάθλημα. Και καταφέραμε να φύγουμε με τρεις πολύτιμους βαθμούς. Και αν αναλογιστούμε ότι σε μια όχι και τόσο καλή μέρα είχαμε το χαρακτήρα να πετύχουμε το στόχο μας, νομίζω είναι και αυτό κάτι πάρα, πάρα πολύ σημαντικό για την ομάδα. Αυτό λέγαμε και στο διάλειμμα, ότι μια ομάδα που θα κάνει πρωταθλητισμό, αν καταφέρνει και κερδίζει, όταν δεν βρίσκεται σε καλή ημέρα, είναι διπλό κέρδος. Και το παιχνίδι που έρχεται, νομίζω ότι θα κρίνει πολλά, είναι το ντέρμπι κορυφής μέσα στην ΑΕΠ. Βέβαια, λένε ότι η ομάδα που παίζει εκτός έδρας με το συν φαβορί της, έχει και το λιγότερο άγχος, γιατί θα πάει και για δύο, ίσως και για τρία αποτελέσματα. Εντάξει, είναι το δεύτερο παιχνίδι που δίνουμε φέτος με την ομάδα της ΑΕΠ Καραγιαννίων. Το πρώτο ήταν βέβαια για το κύπελο, δεν έχει καμία σχέση το ένα παιχνίδι με το άλλο. Θέλω να πω δηλαδή ότι γνωριζόμαστε πάρα, πάρα πολύ καλά σαν ομάδες. Είναι μια πάρα πολύ καλή ομάδα η ΑΕΠ Καραγιαννίων, με αρκετούς ποδοσφαιριστές στο ρόστερ και στην εντεκάδα, οι οποίοι πριν μήνες συμμετείχαν στο πρωτάθλημα το πάνω της ΓΑΜΑ Εθνικής. Μια ομάδα πολύ υπολογίσιμη. Είναι βέβαια, θα κρίνει σίγουρα αρκετά, θα κρίνει αρκετά σε ό,τι αφορά και το βαθμολογικό, αλλά και σε ό,τι αφορά και το ψυχολογικό κομμάτι, αλλά δεν θα κρίνει σίγουρα τα πάντα. Αν θυμάσαι την πρώτη εκπομπή που είχα έρθει σαν προπονητής τότε του Ορδαϊκού, μου είχες κάνει μια ανάλογη ερώτηση τότε. Βέβαια ήμασταν με το μακεδονικό Φούφα στο Αλφα τοπικό, ποιος θα βγει πρωταθλητής, και σου είχα πει, Γιώργο, ότι στο τέλος ξυρίζουν το γάμπρο. Νομίζω ότι το ίδιο ισχύει και στην προκειμένη περίπτωση. Ένα μάτς δεν είναι. Είναι μαραθώνιος. Δεν είναι ούτε 100 μέτρα, ούτε είναι ένας αγώνας δρόμου. Έχει καλές ομάδες στην ΕΠΣ Κοζάνης. Και σας λέω και πάλι, επειδή το 8 στα 8 λέει κάτι, αλλά αν νομίζουν κάποιοι, αν νομίζουμε εμείς οι ίδιοι ότι θα κάνουμε πάρτι στα υπόλοιπα παιχνίδια και ότι θα κρυφθεί στο μεταξύ μας, νομίζω ότι είμαστε πάρα, πάρα πολύ γελασμένοι. Σωστά. Έχει πάρα πολύ καλές ομάδες και από πάρα, πάρα πολύ δύσκολες έδρες. Οι οποίες θα κρίνουν, νομίζω, τον πρωταθλητή. Νομίζω, αν θέλετε να κάνω και μια εκτίμηση με ρίσκο, νομίζω από την εμπειρία μου ότι ο πρωταθλητής θα κρυφθεί στα πονηρά παιχνίδια και όχι στο μεγάλο ντέρμπι. Συνήθως έτσι γίνεται, κόβος. Έπαιξες χρόνια ποδόσφαιρο και τώρα χρόνια προπονητής. Αλήθεια, ποιο είναι πιο δύσκολο? Δεν το έχω σκεφτεί ποτέ έτσι. Σίγουρα είναι πιο δύσκολο να είσαι προπονητής. Γιατί είσαι ο ένας που έχει ευθύνες, ενώ όταν είσαι ποδοσφαιριστής είσαι εσύ και οι συμπαίκτες σου που καταμερίζονται οι ευθύνες. Προπονητής είσαι ο ένας ο οποίος έχει ευθύνες για το αγωνιστικό τουλάχιστον κομμάτι και όπως και να το κάνουμε, είναι και λογικό σε κάποια φάση να φταίει ο προπονητής. Η νίκη έχει πολλές πατεράδες. Στην ήταν άνω υπεύθυνος, όπως και στη χαρά
πιθανόν ο προπονητής να είναι ο πρώτος που καρπώνεται βέβαια την επιτυχία. Αν και εγώ είμαι της φιλοσοφίας ότι η επιτυχία ανήκει στους ποδοσφαιριστές, αυτοί είναι οι πρωταγωνιστές. Αυτοί παρουσιάζουν αυτό που βλέπει ο φίλαθλος κόσμος. Αλλά νομίζω ότι αυτό που μου ταιριάζει, θα έλεγα, αν και έχω παίξει από μικρός, έπαιζα ποδόσφαιρο μέχρι τα 33 μου, νομίζω ότι αυτό που μου ταιριάζει, αυτό που λέω πάντα στον εαυτό μου, ότι όντως σου ταιριάζει πάρα πολύ, είναι του προπονητή. Γιατί παίζοντας ποδόσφαιρο, έλεγα ότι αν θα σταματήσει το ποδόσφαιρο, δεν θα μπορέσω να περάσει μέρα που να μην παίξω ποδόσφαιρο. Αλλά δεν σας κρύβω ότι από τότε που ασχολούμαι με την προπονητική, είναι ελάχιστες οι στιγμές που παίζω ποδόσφαιρο. Ακριβώς γιατί με γεμίζει πάρα πολύ αυτό που κάνω. Δημήτρη, είπες ότι με 33 χρόνια σταμάτησε το ποδόσφαιρο. Ποια χρονιά ήταν, έτσι επιγραμματικά, η καλύτερη χρονιά σου ποδοσφαιρικά, αλλά και η καλύτερη σου στην προπονητική σου καριέρα? Ποια χρονιά ήταν η καλύτερη, ποια θυμάσαι? Εντάξει, ποδοσφαιρικά ήταν αρκετά τα χρόνια σε διάφορες ομάδες, με επιτυχίες και αποτυχίες. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο, με χαρές και λύπες. Νομίζω ότι η καλύτερη μου, αν θα έλεγα, είχα ζήσει καλές χρονιές και στην Πτολεμαίδα με την ομάδα του Ερδαϊκού, η χρονιά που βγήκαμε τότε στη Γάμα Εθνική. Όπως πέρασα και δύο πανέμορφα χρόνια στην ομάδα της Κοζάνης, μια πάρα πολύ δυνατή ομάδα. Την πρώτη χρονιά νομίζω είχαμε κάνει και 7-8 διπλά εκτός έδρας. Είμαστε μια πολύ δυνατή ομάδα εκτός έδρας. Τερματίσαμε πέμπτη στη βαθμολογία σε έναν πολύ δύσκολο όμιλο με Δόξα Δράμας, με Παζιάννενα, με Βέρεια. Τότε όντως η ομάδα της Κοζάνης είχε αναπτύξει μια πολύ καλή δυναμική, που δυστυχώς όμως αυτή η δυναμική που είχε αναπτύξει αγωνιστικά δεν είχε την ανάλογη συνέχεια. Υπήρχαν επιτυχίες όπως και στην ομάδα του Ερδαϊκού που ήμουνα μικρός, στην Γάμα Εθνική που ήμασταν και στη Β' Εθνική. Στη Γάμα Εθνική βέβαια εγώ πήρα τα περισσότερα παιχνίδια. Είναι χρονιές με διακρίσεις, ενδιαφέρουσες χρονιές. Έχω παίξει στις δύο καλές ομάδες της περιοχής και είχα και τις διακρίσεις. Είναι αυτονόητο να έχεις και διακρίσεις, γιατί ήταν οι δύο πολύ δυνατές ομάδες του νομού. Μια νίκη, μια ήττα, σε επηρεάζει την κουβαλάς στο σπίτι, είτε θα πας. Βέβαια, ως τώρα δεν κουβαλάς νίκες στο σπίτι, αλλά επηρεάζει γενικά. Σε επηρεάζουν? Σίγουρα σε επηρεάζει. Η νίκη σε στεναχωρεί, σε προβληματίζει, η ήττα σε ευχαριστεί. Είμαστε ανθρώποι με συναισθήματα. Το ποδόσφαιρο είναι και παιχνίδι ψυχολογίας. Αυτό όμως που έχω μάθει, το έχω βάλει καλά μέσα μου, είναι ότι στην νίκη πρέπει να χαίρεσαι, αλλά δεν πρέπει να σε πιάνει η έπαρση. Όπως και στην ήττα πρέπει να προβληματίζεσαι, αλλά όχι να απογοητεύεσαι. Νομίζω ότι αυτό μου δίνει την ανάλογη ισορροπία. Προπονητής τελευταία σε Ορδαϊκό, σε Αμίντεο, Γάμα Εθνική, τώρα σε Κοζάνη, γνωρίζει πολύ καλά το ποδόσφαιρο και στη Δυτική Μακεδονία. Τι φταίει και είναι όνειρο, απαντηλώ, Δημήτρη, μια θέση μια ομάδα μας στη Β' Εθνική? Είναι μόνο θέμα οικονομικών, μόνο θέμα παραγόντων? Να το πούμε και αυτό για να τελειώνουμε, γιατί φτάνουμε και στο τέλος της. Θα έλεγα είναι ότι είναι πολλά σημαντικά πράγματα μαζί. Θα έλεγα ότι είναι θέμα το πόσο δυναμική θα αναπτύξει μια ομάδα με την έννοια της κοινωνίας. Σίγουρα το ποδόσφαιρο ξεκινάει πάντα από τους παράγοντες, από τον πρόεδρο, από τους συνεργάτες του, οι οποίοι είναι η κεφαλή αυτής της ομάδος, αλλά και την στήριξη την οποία θα έχουν οι συγκεκριμένοι άνθρωποι, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την ίδια την ομάδα. Το πόσο θα μπορέσουν αυτοί να προσεγγίσουν τον κόσμο, το πόσο η κάθε ομάδα από αυτές έχει φίλαθλο κόσμο, έχει το κοινό το δικό της, το οποίο θα τη στηρίξει στην καθημερινότητα, θα τη στηρίξει σε διάφορες δράσεις. Πιστεύω ότι είναι καθαρά θέμα δυναμικής που θα αναπτύξει μια ομάδα, μια κοινωνία, σε ό,τι έχει να κάνει με το ποδοσφαιρικό κομμάτι. Γιατί πέρασα από αρκετές ομάδες της περιοχής, νομίζω πέρασα από σχεδόν όλες τις ομάδες της περιοχής. Όλες οι ομάδες προσπαθούν να αναπτύξουν κάποια δυναμική. Υπάρχει κάποιες χρονιές ο ενθουσιασμός. Αυτός ο ενθουσιασμός ίσως θέλει κάτι παραπάνω. Άλλες κοινωνίες είναι πιο απαιτητικές. Στην ομάδα της Κοζάνης το καταλαβαίνετε όλοι, το ξέρουμε όλοι. Όπως και στην Πτολεμαϊδα, ο φίλος ακόμα σου λέει τι να πάω στο γήπεδο, στο Αλφα τοπικό. Εγώ με την Κοζάνη γνώρισα τις στιγμές, αυτά, το ένα τ' άλλο. Στην Πτολεμαϊδα ισχύουν τα ίδια. Νομίζω είναι καθαρά θέμα παραγόντων όμως. Είναι θέμα παραγόντων και του φίλου κόσμου. Να κλείσουμε με ένα μήνυμα που θα στείλει στους φιλάθλους της Κοζάνης. Αυτό που θα ήθελα, το μήνυμα που θα ήθελα να στείλω στους φιλάθλους της Κοζάνης είναι να βοηθήσουν όσο μπορούν αυτή την ομάδα. Νομίζω ότι είναι ένα καλό ξεκίνημα για αυτή την ομάδα, ένα ξεκίνημα με ελπίδα. Να έρθουν κοντά σε αυτή την προσπάθεια.
το να είμαστε κάθετοι και απότομοι και να λέμε αν δεν γίνει το ένα, αν δεν γίνει το άλλο, αν έχει ο καθένας τα δικά του αν και τα δικά του όχι στα σκεπτικά του, νομίζω ότι είναι κάτι που βγάζει σε μία αδιέξοδη, είναι κάτι αδιέξοδο. Επειδή έχει πολύ φιλαθλό κόσμο οι ομάδες που ζητάνε και πάρα πάρα πολύ ιστορία, νομίζω ότι αν τους πείθουμε και αν υπάρχει και μια προοπτική να τους πείσουμε, νομίζω ότι είναι ένα κίνητρο να παρακολουθήσουν αυτή την ομάδα και νομίζω ότι έχει μέλλον η ομάδα να έρθουν κοντά μας, να μας κρίνουν και αν δουν ότι όντως αυτό που ακούσανε, αν όντως ότι οι απαιτήσεις οι οποίες έχουν σήμερα με τα σκεπτικά τους, ότι κάτι πάει να γίνει, να το πλησιάσουν ακόμη περισσότερο, για να μπορεί να έχει η ομάδα συνέχεια, γιατί το λέμε πάντα ότι οι ομάδες χωρίς τον κόσμο είναι αυτός που δίνει δυναμική στις ομάδες, ο κόσμος είναι αυτός που δίνει όθηση στους ποδοσφαιριστές, αυτός που η έδρα είναι κάτι πάρα πάρα πολύ σημαντικό, ο κόσμος είναι αυτός που δίνει δυναμική στη διοίκηση μιας ομάδος και γενικά ο κόσμος είναι αυτός που μεγαλώνει μια ομάδα σε όλα τα επίπεδα. Ακούγεται και λέγεται ότι η Κοζάνη παίζει καλό ποδόσφαιρο. Ένας από το που αναμορφώνει ήδη την Κοζάνη και το λένε πολλοί είναι ο Δημήτρης Σεπανίδης. Ναι, ο προπονητής και η διοίκηση και οι ποδοσφαιριστές, καλό θα ήταν να βοηθήσουν να πετύχει η Κοζάνη τον στόχο που έχει θέσει, που ο στόχος είναι ο πρωταθλητισμός, και ας μην, που συνήθως αυτό λέγεται, να σ' ανεβεί και να δούμε τι θα γίνει. Όχι, προσπαθούμε κι εμείς να βοηθήσουμε την ομάδα που αγαπάμε από νωρίτερα για να φτάσει εκεί που είναι να φτάσει. Δημήτρη, να σε ευχαριστήσω για αυτή την κουβέντα. Ήσουν πάντα θετικός στο κάλεσμά μου. Να πετύχεις τον στόχο που έχεις θέσει. Και εγώ θα ήθελα να σε ευχαριστήσω, Γιώργο, και να ευχηθώ και σε σένα και σε όλες τις ομάδες να πραγματοποιήσουν τα όνειρά τους. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και σε λίγο μαζί.